Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη. Βλέπετε τα βιντεάκια μας με πάρα πολύ μεγάλο ρυθμό, δηλαδή ανεβαίνουν οι προβολές μας με πάρα πολύ καλό ρυθμό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι λίγο διαφορετικό. Θα σας παρουσιάσουμε το κορυφαίο Sport Touring ελαστικό αυτή τη στιγμή στην αγορά. Το κορυφαίο. Μιλάμε για το Road Smart 4, καλύτερα να πούμε Sport Max Road Smart 4. Είναι το κορυφαίο ελαστικό της Dunlop και κατ' εμάς το κορυφαίο αυτή τη στιγμή στη Sport Touring κατηγορία. Δεν υπάρχει καλύτερο. Θα σας εξηγήσω ακριβώς περί τίνος πρόκειται και θα σας εξηγήσω γιατί θεωρούμε εμείς ότι είναι το καλύτερο αυτή τη στιγμή ελαστικό Sport Touring. Θα σας εξηγήσω αρχικά με απλά λόγια. Είναι ένα λάστιχο το οποίο έχει μία μέτρια προς γρήγορη κορώνα. Είναι ένα λάστιχο κορυφαίο, πάρα πολύ στο βρεγμένο, κορυφαίο ειλικρινά και σε πληροφόρηση και στην αίσθηση που αποκομίζεις από τη μηχανή. Γενικά είναι ένα κορυφαίο λάστιχο, σε υψηλή ταχύτητα επίσης είναι πάρα πολύ καλό, διώχνει πάρα πολύ νερό και το μπροστινό και το πίσω λάστιχο, βγάζει πάνω από το μέσο όρο χιλιόμετρα, δηλαδή βγάζει πάνω από 15.000 χιλιόμετρα και φαγώνεται. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μειώνεται το βάθος πέλματος μέχρι αυτά τα χιλιόμετρα και δεν είναι, ας πούμε, όπως κάποια άλλα που κυκλοφορούν στην αγορά και μπορεί να φτάσουν τα 20.000 χιλιόμετρα και δεν μειώνεται το βάθος πέλματος. Αυτό, να ξέρετε, είναι μειονέκτημα. Το σωστό είναι να μειώνεται το βάθος πέλματος στο ελαστικό μοτοσυκλέτας. Όχι να τετραγωνίζει, να μειώνεται το βάθος πέλματος συμμετρικά. Είναι το μοναδικό ελαστικό Sport Touring το οποίο βγαίνει, προσοχή, σε πάνω από 24 διαστάσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Σκεφτείτε τώρα τι γκάμα μοτοσυκλετών πιάνει το συγκεκριμένο ελαστικό. Καταρχάς, σκεφτείτε ότι υπάρχει ένα μηχανάκι για το οποίο κατασκευάζει μόνο η Dunlop ελαστικό και είναι συγκεκριμένα το Road Smart 4. Μιλάμε για το Honda, το DN01, αν το έχετε ακουστά ποτέ. Μιλάμε για κορυφαία κατασκευή made in France σε όλες τις διαστάσεις, εκτός από κάποιες που κατασκευάζονται η Ιαπωνία. Επίσης, μιλάμε για μια μέτρια γόμα σε σκληρότητα και μιλάμε για έναν μέτριο προς σκληρό σκελετό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το ελαστικό μας θα είναι πάρα πολύ καλό υποκλίση. Δηλαδή, όταν θα το φορέσουμε σε μια κυρίως βαριά μοτοσυκλέτα και θα πάμε να στρίψουμε, σε ένα ταξίδι σίγουρα θα συναντήσουμε και επαρχιακό οδικό δίκτυο, έτσι στριφτερό ίσως, το οποίο θα μας κάνει λιγάκι να ανεβάσουμε αδρεναλίνη, να ανεβάσουμε το ρυθμό μας. Γενικά, να ευχαριστηθούμε λίγο παραπάνω τη μοτοσυκλέτα. Εκεί λοιπόν χρειαζόμαστε το ελαστικό. Αν λοιπόν είστε σε τέτοιο κομμάτι στριφτερό επαρχιακού οδικού δικτύου, σίγουρα θα ευχαριστηθείτε τη μηχανή σας και την οδήγησή σας με τέτοιο ελαστικό. Με το Road Smart 4. Πρόκειται για ένα σταθερότατο ελαστικό. Σταθερότατο, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να σας κουνήσει το μηχανάκι λόγω ελαστικού σε τέτοια κομμάτια κλειστού, ας πούμε, επαρχιακού οδικού δικτύου. Επίσης, δεν θα πει όχι το συγκεκριμένο ελαστικό σε πολύ υψηλές ταχύτητες. Εννοείται πως πρέπει να έχουμε την κατάλληλη πίεση για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Δηλαδή, αν κινείστε παρά τον νόμο με ταχύτητες πάνω από 200 χιλιόμετρα την ώρα σε ένα ταξίδι για να προλάβετε ένα ferry boat ή ας βρούμε μια δικαιολογία, τότε θα πρέπει να έχετε και την κατάλληλη πίεση μέσα. Αν δεν την έχετε, είναι λογικό το ελαστικό να αρχίσει να τετραγωνίζει, να αρχίσει να λιώνει. Ακόμη, εντάξει, όχι σε αυτή την περίπτωση στο Sport Touring, έχουμε δει στα Super Sport ή στα Track Day να αφήνουν και γραμμή κάτω στην άσφαλτο. Γιατί το ελαστικό δεν είχε τη σωστή πίεση. Όχι όμως στην περίπτωση του Road Smart 4. Sport Touring ελαστικό, το οποίο επίσης να βγαίνει σε 4 διαφορετικές εκδόσεις, δεν υπάρχει στην αγορά. Μιλάμε για ελαστικό με έκδοση GT, με έκδοση SP, δηλαδή ας πούμε θεωρητικά GT για λίγο πιο βαριές μοτοσυκλέτες σε συγκεκριμένες διαστάσεις, αλλά για πιο βαριές μοτοσυκλέτες, για άνω των 260 κιλών ας πούμε. Σκεφτείτε κάτι με διαφορικό ή κάτι με πολύ μεγάλο fairing ή γενικά με μεγάλο βάρος. Έκδοση SP για λίγο πιο χαμηλού βάρους μοτοσυκλέτες και για λίγο πιο σπόρο οδήγηση. Εκδόσεις σε δείκτη V, εκδόσεις σε δείκτη ETA H για 210 χιλιόμετρα την ώρα και εννοείται η κλασική που δεν τη μετράω καν, μέσα στις 4, έκδοση W. Αυτό είναι στάνταρ έτσι κι αλλιώς. Ο δείκτης ταχύτητας είναι στάνταρ στα περισσότερα ελαστικά, στις περισσότερες διαστάσεις του συγκεκριμένου ελαστικού. Πάμε να δούμε λιγάκι αν μπορούμε να το συγκρίνουμε με το Road Smart 3 που είναι το προηγούμενο ελαστικό από το συγκεκριμένο. Ελάτε λίγο μαζί μου, δείτε λίγο τη χάραξη. Και στο πίσω και στο εμπρός. Το είδατε το Road Smart 4, δείτε λίγο και το Road Smart 3, το οποίο ναι μεν μοιάζει σε χάραξη, όμως πρόκειται για ένα σχεδόν εντελώς διαφορετικό ελαστικό. Τι σημαίνει αυτό? Σκληρό σκελετό, όχι μέτριο προς σκληρό όπως είπαμε και προηγουμένως, σκληρή γόμα και γενικά ένα ελαστικό το οποίο δεν έχει τόσο καλή αίσθηση στο βρεγμένο. Δείτε το λιγάκι, το πίσω και το εμπρός.
Δεν θα σας το συγκρίνουμε τώρα το συγκεκριμένο, απλά θα σας πούμε ότι το Road Smart 3 στα μοναδικά μηχανάκια που έχουμε δει ότι ταιριάζει πάρα πολύ καλά είναι στις πολύ βαριές μοτοσικλέτες, άνω των 300 και κιλών, και σε ανθρώπους που ειδικά κάνουν ταξίδια γρήγορα. Δηλαδή, φεύγει ο άνθρωπος από εδώ πέρα, ο αναβάτης, και πάει Γερμανία και πάει τέρμα. Πάει Αλεξανδρούπολη, από Θεσσαλονίκη Αλεξανδρούπολη και πάει τέρμα. Πάει Αθήνα και πίσω πάει τέρμα. Εκεί πέρα το Road Smart 3 ίσως κάνει μια διαφορά ως προς τη χιλιομετρική απόδοση. Γιατί είναι ακόμη πιο σταθερό λόγω του σκληρού σκελετού και δεν φαγώνεται τόσο εύκολα, δεν λιώνει τόσο εύκολα σε υψηλότερες ταχύτητες. Ελάτε να δούμε λιγάκι και το Road Smart 2, απλά θα σας το αναφέρω αυτό εδώ, δεν θα κάνουμε κάποια σύγκριση. Σας είπα, το σημερινό βιντεάκι είναι λίγο διαφορετικό. Δείτε λίγο το Road Smart 2, που είναι το προηγούμενο από το 3, πόσο απλό είναι σε χάραξη. Αγαπημένο ελαστικό για τα TDM, παλιότερα, TDM 900 δηλαδή, πάρα πολλοί αναβάτες φορούσαν αυτό το ελαστικό. Γενικά, εντάξει, ένα πολύ απλό ελαστικό τώρα πια και σε μια πάρα πολύ καλή τιμή. Πάμε ξανά στο Road Smart 4 να δούμε και τις τεχνολογίες του. Ελάτε μαζί μου. Πρώτη τεχνολογία είναι η High Silica. Είναι η τεχνολογία που ουσιαστικά τι κάνει? Εμπλουτίζουν το ελαστικό στο εργοστάσιο με περισσότερο πυρίτιο και συγκεκριμένα στον ώμο του ελαστικού, εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, έτσι ώστε να υπάρξει πιο καλή πληροφόρηση από το ελαστικό. Η συγκεκριμένη τεχνολογία αφορά κυρίως το βρεγμένο, αλλά και την κίνηση υπό όλες τις συνθήκες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν έχουμε μια βροχερή μέρα ή κρύα μέρα του χειμώνα, το ελαστικό το συγκεκριμένο λόγω αυτής της τεχνολογίας θα δουλέψει καλύτερα. Τεχνολογία DFF. Τι θα πει η τεχνολογία αυτή εδώ? Τι σημαίνει? Αφορά την σχεδίαση του εμπρόστιου μόνο ελαστικού και ουσιαστικά τι κάνει? Οι μηχανικοί υπολογίζουν το πώς θα φθαρεί το ελαστικό μετά από κάποια χιλιόμετρα και διορθώνουν, το σχεδιάζουν διαφορετικά δηλαδή, έτσι ώστε αυτή η φθορά να είναι ομοιόμορφη και ουσιαστικά να αποδίδει το ελαστικό και μετά τα 10-12 χιλιάδες χιλιόμετρα το ίδιο σχεδόν όπως ήταν καινούριο, όπως ήταν στα πρώτα χιλιόμετρα, ας πούμε, στα πρώτα 1000-2000 χιλιόμετρα. Jointless Belt Technology, single cord, συγκεκριμένα single cord, που τι σημαίνει? Περιτύλιξη χορδών αραμιδίου, έχει αραμίδιο μέσα το συγκεκριμένο ελαστικό, το οποίο τι κάνει? Ενισχύει περαιτέρω τον σκελετό του ελαστικού. Τι σημαίνει αυτό? Τον κάνει ακόμη πιο σταθερό σε υψηλότερες ταχύτητες και υποκλίση. Και μάλιστα είναι νέα τεχνολογία. Είναι το πρώτο ελαστικό στο οποίο τοποθετήθηκε η συγκεκριμένη τεχνολογία. Είναι single cord, είναι από ένα κομμάτι και όλες αυτές τις χορδές αραμιδίου. Τεχνολογία RPC για το εμπρόστιο ελαστικό. Τι θα πει αυτό? Ουσιαστικά ενσωματώνει στο εμπρόστιο ελαστικό η Dunlop μια τεχνολογία με υλικό ραγιόν, το οποίο τι κάνει? Αυτή την πληροφόρηση που λέμε, την πολύ καλή πληροφόρηση που έχουμε στο τιμόνι, είτε στο βρεγμένο είτε στο στεγνό, την ενισχύει ακόμη περισσότερο. Επίσης, βοηθάει το ελαστικό να ζεσταθεί πολύ πιο άμεσα, να έχουμε δηλαδή ένα ελαστικό έτοιμο προς χρήση στο πρώτο φανάρι. Μπορούμε να το εμπιστευτούμε πολύ πιο γρήγορα το ελαστικό με αυτή την τεχνολογία. Επίσης, άλλη μια τεχνολογία, Jointless Belt. Τι θα πει αυτό? Ότι το συγκεκριμένο ελαστικό δεν είναι κατασκευασμένο από ένα κομμάτι ή από περισσότερα κολλημένα. Αυτό όσον αφορά τη γόμα του. Είναι κατασκευασμένη η γόμα του από χορδές, δηλαδή από κομμάτια τα οποία ενώνονται παράλληλα. Δείτε λίγο εδώ πέρα πώς το δείχνω. Ένα κομμάτι, δύο κομμάτια, τρία κομμάτια κτλ. Αυτό τι αποτέλεσμα έχει? Έχει πιο ακριβή παραγωγή το συγκεκριμένο ελαστικό, ακριβή με ήττα, και είναι μεγαλύτερης ακρίβειας η παραγωγή. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται μεγαλύτερης ακρίβειας. Μπορεί λοιπόν ο κατασκευαστής κάποια ατέλεια του ελαστικού να τη διορθώσει εκείνη την ώρα. Τεχνολογία Windstrip, η οποία τι κάνει? Βοηθάει το ελαστικό στην ομοιόμορφη φθορά. Επίσης, μια τεχνολογία που βοηθάει στην ομοιόμορφη φθορά είναι η τεχνολογία CTCS. Τι σημαίνει αυτή η τεχνολογία? Τι κάνει? Από τις 7 έως τις 30 μοίρες υποκλίση πάλι εξασφαλίζει ομοιόμορφη φθορά ώστε να μην τετραγωνίσουν τα ελαστικά μας. Επίσης, τελευταία και καλύτερη, πιο κοινή να το πούμε έτσι, γιατί πάρα πολλοί κατασκευαστές τη χρησιμοποιούν, τεχνολογία multi-thread, που σημαίνει ότι είναι τεχνολογία για το πίσω ελαστικό, είναι δίγωμο το πίσω ελαστικό. Στη μέση λίγο πιο σκληρή γόμα, στα πλαϊνά λίγο πιο μαλακή. Για να κάνουμε μια μικρή επανάληψη, γιατί κάποιος μπορεί να σας μπερδέψαμε με τόσες πληροφορίες. Ένα ελαστικό το οποίο μπορεί να καλύψει
πάρα πολλούς αναβάτες και μοτοσικλέτες. Ένα ελαστικό που είναι πάρα πολύ καλό μέχρι το τέλος της ζωής του ή σχεδόν μέχρι το τέλος της ζωής του. Ένα ελαστικό το οποίο είναι πάρα πολύ καλό στο βρεγμένο και γενικά πάρα πολύ καλό στην πληροφόρηση. Πολλές οι διαστάσεις στις οποίες βγαίνει και πολλές οι εκδόσεις. Ένα ελαστικό το οποίο έχει οριμάσει, είναι στην τέταρτη γενιά του θα λέγαμε, γιατί το πρώτο ήταν το Road Smart, το απλό. Τέταρτη γενιά λοιπόν. Και τι να πούμε άλλο, μπείτε στο site μας, δείτε και στο site μας, δείτε όλες αυτές τις πληροφορίες μαζεμένες. Τρέχει μέχρι το τέλος Μαΐου μια εκπληκτική προσφορά, μια προωθητική ενέργεια της Dunlop, η οποία έτρεξε και τα προηγούμενα χρόνια. Θα σας ενδιαφέρει πάρα πολύ και η συγκεκριμένη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, δείτε το άλλη μια φορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προβολή. Καλό βράδυ και πάντα κράνος. Ευχαριστούμε.